Καλημέρα. Χαράζει Σάββατο, 18 Ιουλίου 2026. Είμαστε πριν το βραδέτο και θα ανέβουμε στην Καμήλα. Πάμε να δούμε στο Google Maps το σημείο κίνησης που βρίσκεται λίγο πριν το χωριό του Βραδέτου. Αυτός ο δρόμος είναι σφαλτοστρωμένος που οδηγεί στο χωριό του Βραδέτου και σε αυτό το σημείο υπάρχει μια σχετικά μεγάλη αλάνα όπου μπορούμε να αφήσουμε το αυτοκίνητο. Ο δρόμος που βλέπετε εδώ κάθετος είναι χωματόδρομος, ο οποίος οδηγεί πιο πάνω και μπορούμε να το πάρουμε να το χρησιμοποιήσουμε για να κερδίσουμε ύψος. Θα βάλω τις συνταγμένες αυτού του σημείου στην περιγραφή. Να υπολογίσετε ότι αυτό το σημείο και το χωριό του Βραδέτου γενικότερα απέχουν περίπου μία ώρα από τα Γιάννενα. Πάμε να δούμε και το ίδιο σημείο και με το επίπεδο του εδάφους από το Google Maps. Εδώ βλέπουμε την αλάνα που υπάρχει και το χωματόδρομο που ξεκινάει από αυτό το σημείο. Ακολουθώντας μόνο τον χωματόδρομο πιο πάνω, μπορούμε να δούμε ότι σε μια αριστερή στροφή του δρόμου δεξιά υπάρχουν κάποια σχαλιά. Αυτό είναι από τα σημεία κίνησης του μονοπατιού αν φτάσουμε σε αυτό το σημείο με το αυτοκίνητο και το παρκάρουμε. Σε αυτό το σημείο έχει αρκετό χώρο έτσι ώστε να παρκάρουμε αυτοκίνητα και να μην ενοχλούμε κάποιους όρους που μπορεί να διέρχονται. Αλλιώς μπορούμε να συνεχίσουμε το χωματόδρομο, αν αισθανόμαστε ότι με το αυτοκίνητο που έχουμε μπορούμε, και να πάμε ακόμα λίγο ψηλότερα και να παρκάρουμε είτε εδώ στη διασταύρωση είτε κοντά σε μία από τις δύο αυτές λούτσες όπου υπάρχουν νερό, που δεν είναι βέβαια πόσιμο, το οποίο είναι σε αρκετά μεγάλο υψόμετρο και θα μας βοηθήσει να κερδίσουμε χρόνο και στον πηγεμό αλλά και στην επιστροφή. Πάμε τώρα να δούμε τη διαδρομή στο Google Earth. Να πούμε ότι η διαδρομή δεν έχει πολλές απότομες κλίσεις, είναι όμως μεγάλη σε μήκος και να υπολογίσετε περίπου 10 ώρες πήγαινε έλα. Πάμε τώρα να δούμε τα επιμέρους κομμάτια της διαδρομής. Ξεκινώντας από αυτό το σημείο το χωματόδρομο, ανεβαίνουμε μέχρι αυτό το σημείο με τις σκάλες, τουλάχιστον αυτό εμείς κάναμε, θα δείτε και στο βίντεο, και μετά πήραμε σηματοδοτημένο μονοπάτι, το οποίο μας ανεβάζει σε αυτήν εδώ τη λούτσα. Θα σας πρότεινα να στρίψετε αριστερά και να πάρετε αυτόν εδώ τον δρόμο, ο οποίος είναι σηματοδοτημένος, επειδή το χρησιμοποιεί και ο αγώνας τρεξίματος, ο ορεινός του αγώνας τρεξίματος που γίνεται τον Ιούλιο. Θα δείτε μετά από αυτό το σημείο, το οποίο είναι σχετικά ψηλά υψομετρικά, ακολουθεί κατηφόρα μέσα στο Μέγα Λάκκο. Αν ξεκινήσετε νωρίς το πρωί, θα έχετε σκιά σε αυτό το κομμάτι και κάπου στη μέση του υπάρχει και μια πηγή, θα τη δείτε στο βίντεο. Ακολουθούμε αυτή την πλευρά του Μεγαλάκου μέχρι ένα σημείο που περνάμε στην απέναντι πλευρά. Μέχρι εδώ είναι σχετικά κατάβαση. Στο γυρισμό βέβαια θα είναι ανάβαση από εδώ και πέρα. Περνάμε στην απέναντι πλευρά λοιπόν και αρχίζει η ανάβαση.
Ήπια σχετικά, μονοπάτι πατημένο και σηματοδοτημένο, όπως σας είπα. Και από αυτό το σημείο, αφού έχοντας διανύσει αρκετή απόσταση, βλέπουμε στο βάθος ένα ύψωμα με έναν κούκο που είναι πίσω από τη Λάκα Τζουμάνι. Εμείς ακολουθούμε τη σήμανση και την ευθεία. Ο κούκος είναι σε αυτό το σημείο. Τον παίρνουμε το ύψωμα από τα δεξιά, όπως μας δείχνει το μονοπάτι, και φτάνουμε στη Λάκα Τζουμάνι. Εδώ είναι ένα πολύ καλό σημείο να βγάλουμε και φωτογραφίες με την αστράκα. Η κορυφή που βρίσκεται εδώ στα αριστερά μας. Μετά δεν χρειάζεται να πάμε προς το καταφύγιο έτσι ώστε να πάρουμε το άλλο μονοπάτι που οδηγεί στην Καμήλα, αλλά ακολουθούμε αυτή εδώ τη γραμμή και σε αυτό το σημείο υπάρχουν κάποια βράχια. Είναι πολύ εύκολο να πάμε από δεξιά από τα βράχια, να τα παρακάμψουμε. Δεν υπάρχει μονοπάτι, υπάρχει ούτε σήμανση, υπάρχουν μόνο κάποιοι κούκκι που μπορούμε να δούμε για βοήθεια. Αυτό μας οδηγεί σε ένα ήπιο μονοπάτι ανηφορικό, όπου θα βρούμε το κύριο μονοπάτι που ανεβαίνει στην Καμήλα και είναι πατημένο. Ο πρώτος στόχος είναι ένα σημείο που ενώνει την Καμήλα με τον Πλόσκο. Και από εκεί, με 2 τραβέρσες, φτάνουμε στην κορυφή της Καμήλας. Θα δίνει ο Θανάσης εδώ, γιατί εμείς δεν είμαστε και νεολαίοι, Άλλωστε, όπως λέει και ο Γιάννη Γιώτης που είναι 82 χρονών εδώ, ρεβάτες και συνέχεια, απολαμβάνουμε κιόλας τη διαδρομή, λέει, δεν στρώνουμε το κεφάλι κάτω για να πάμε. Σε πας γρήγορα, Κώστα? Ανάλογα. Εδώ είναι η στροφή με τη σκάλα που δείξαμε νωρίτερα στους χάρτες. Πράγμα σε βίντεο να παίρνουμε ανάσες εμείς. Εδώ αρχίζει να είναι φάση. Να πάω από εκεί και λέει το μονοπάτι. Αυτή τη διαδρομή έχω στο μυαλό μου στα GPS. Αυτά τα σημάδια είναι ήπειρους trail ή άσχετα? Αυτά τα σημάδια εδώ. Μάτια άσχετα. Όχι, Γιατί έχουν ξεθοριάσει κιόλας. τρέχουν και εδώ, ναι. Περνάνε από εδώ έτσι. Είναι μέσα στα 80, ξέρω που είναι. Μη φοβάστε, μη φοβάστε. Μη φοβάστε. Ήρεμα. Εδώ φτάνουμε στην κυκλική λούτσα που δείξαμε στους χάρτες και από ό,τι βλέπουμε βρισκόμαστε σε αρκετά υψηλό υψόμετρο
Και έπαιρνε ο Έτσι ώστε να Νίκος. βλέπουμε τις κυριότερες κορυφές Γερνός είναι αυτή της η στο κορυφή εκεί βάθος. πέρα. Η μητερή ή η δίπλα. Όχι η άλλη, η άλλη. Η δίπλα είναι η Αστράκα. Ναι. Η Αστράκα εδώ πέρα, ο Αυγιανός είναι αυτή. Η Αστράκα. Είναι παραπίσω. Από εδώ η Αστράκα. Και εκεί ευθεία είναι η Γαμήλα. Ναι. Πιο πίσω βέβαια, δεν φαίνεται. Καθώς ήταν η πρώτη μου επίσκεψη στην Κρήτη από αυτή την πλευρά, δεν στρίψαμε αριστερά όπως σας είπα στους χάρτες, αλλά κάναμε δεξιά για να πάρουμε ένα άλλο μονοπάτι που να μας βγάλει λίγο πιο πέρα μέσα στο Μεγάλακο. Ωραία. Εδώ θα βγούμε μετά. Είναι που λες Κώστα δυο μονοπάτια και εσένα. Και ενώνονται. Μαζί και ξανασυναντιόνται παρακάτω. Το δέξουμε που είναι. Κάπου εκεί πέρα κόψαμε. Τσεπέλογο. Ναι, πιο δίπλα είναι. Ξημέρωσε. Πέρασαν αυτούς τους λαιμούς είναι πέρα. Είναι ο ήλιος το... Τώρα πάμε στην άλλη λιμνούλα εδώ. Εδώ η απόλυτη ησυχία. Τραβάς βίντεο να μου λες όταν... Ναι, μη λες, μην αγχώνεσαι. Από εδώ ξεκινάει ο Μέγας Λαγός. Εδώ μέσα είναι ο Μεγαλάκος. Αυτός εκεί. Από εκεί θα γυρίσουμε μετά από πιο χαμηλά. Τους βράκους έχει. Τι έγινε, ρακάκια? Όχι. Έχει, έχω δει. Ναι. Βατράκια πολλά και δρακάκια έχει. Να το, αυτό δρακάκι είναι. Δεν φταίει βάτρα. Να τα δρακάκια είναι. Η βάτραχος είναι. Έχει και βατράχους πολλούς. Κοίταξε, πίνουνε, πατημασιάς. Εδώ πρόκειται πέτα να... Κοίταξε, είναι πολλές φορές εδώ μέσα όταν έπαιρνε το λάμπο, ήταν τα γελάδια. Και μας άρχισε ένας φίλος από εδώ, όπως οι άλλοι, μας βγάζει. Και μετά πήγε και πίτσικε στο λαιμό εκεί.
Χάλασε το χέρι, εντάξει, τι λέει. Ναι, εντάξει. Κατέβηκε την άλλη μέρα μετά. Κατέβηκε στο μοντέλο κάτω, γράμματα δεν χρειάστηκε. Ήταν βαθιά ρε, θα μου δείτε άμα μόλις μετά. Τώρα πρέπει να κατευθείαν μπροστά κάτω. Άρα βάλε εκείνα, πίνω το βράδυ. Τι καλέ εδώ, τι έβγαλε εδώ η αργότερα. Σαν να είναι γίγαντες με πανοπλία. Για το αγριόγεδο μέχρι εκεί έρχεται. Εδώ είναι η βρύση με τρεχούμενο νερό, η οποία είναι πολύ σημαντική κατά την επιστροφή μας. Εδώ είναι το σημείο που αλλάζουμε πλευρά στο Μεγαλάκο και από μία πλευρά πάμε στην άλλη. Είναι το χαμηλότερο σημείο της σημερινής πορείας και από εδώ ξεκινάει η ανάβαση. Στην τύμφη υπάρχουν πολλά βάραθρα ή τρύπες. Εδώ είναι μία από αυτές, πριν τη Λούτσα Ρομπόζη. Εδώ μπροστά μας, αυτό το ύψωμα, υπάρχει ένας μεγάλος κούκος. Από πίσω ακριβώς είναι η Λούτσα Ρομπόζη. Θανάση, πού πάμε τώρα? Γιατί αυτές πάνε από εκεί? Όχι, όχι, από εκεί, όχι. Α, Εδώ. Καταλαβαίνεις ποια γραμμή. αυτές πάνε από καμίλα και την πήραν από εκεί. Πριν τη Λούτσα Ρομπόζη, Ναι, κατά και την μετά το στα παίρνεις. αριστερά, Και όταν κατεβαίνεις μετά θα δεις ένα στενό πέρασμα. μια κατασκευή με νερό που έχουν βάλει Πιο πέρα πρέπει να εδώ στο βουνό για τα ζώα. και κατεβαίνεις εδώ το πιο εύκολο. Νομίζω εδώ στο χαλιά το περνάμε μέσα. Τώρα παντού βγαίνεις, το θέμα είναι πώς θα βγεις. Εγώ όσο μέχρι πού θα φτάσεις.
Εδώ στην Ούσα Ρομπόζη υπήρχε σταθμός ανεφοδιασμού για τον ορεινό αγώνα τρεξίματος που γινόταν εκείνη την ημέρα. Έτσι. Ήρθατε με ποδήλατο από εκεί πέρα, εδώ μέχρι εδώ. Ναι. Τι λέει? Καλώς. Έχετε και τραπέζι, αλλά δεν θα δούμε τέτοια ώρα, τίποτα. Α, βρήκες άνθρωπο. Ο άλλος που θα λέει, κάτι κάνει. Είναι κανένα σεπτάγραφα, όχι, δεν θα βρω πουθενά. Δεν πειράζει, όλοι όμως είμαστε αγραφιώτες. Ο Λαπατός. Κάτσε με 5 λεπτά. Εμείς θα το πάρω μέσα από εδώ πέρα και θα βγούμε πάνω. Αθλητές. Εδώ βλέπουμε για πρώτη φορά την κορυφή Καμίλα, η οποία από αυτή την πλευρά φαίνεται σαν πυραμίδα. Στόχος είναι η κορυφή, κατάλαβες. Όσο πιο εύκολα πας, τόσο καλύτερα.
του Φιλής. Να μην πίσω. Δεν της κυβέρνησε την κρέμα, εγώ συγχαίρομαι. Μόνο μασάρα. Δεν παρακάτω. Ανάμεσα στο θέλω ρε εκεί. Φτάσαμε στην Καμήλα. Πίσω μου, όπως βλέπουμε αριστερά, η δρακόλυμη της Τύμφης και δεξιά στο βάθος κάτω στον κάμπο η Κόνιτσα. Πίσω μου, όπως βλέπουμε, στα αριστερά η Λούτσα Ρομπόζη, στο κέντρο η κορυφή της Αστράκας και δεξιά ο Πλόσκος. Αν βρήκατε χρήσιμες πληροφορίες στο βίντεο, κάντε ένα like. Γράψτε μας στα σχόλια για μια κορυφή που ανεβήκατε πρόσφατα και σας άρεσε ή μια κορυφή που θέλετε να ανεβείτε. Και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο.